Καλημέρα, Άγγελε! Καλημέρα και στα υπόλοιπα μαύρα πρόβατα. Νέο τραγούδι της Ντόρας. Για πάμε να δούμε λίγο. Ο κόσμος ζητάει νέο τραγούδι. Άντε καλά που το ζητάει. Νομίζω μόλις βγήκε το καινούριο τραγούδι, έτσι δεν είναι? Ανέβηκε χθες. Άντε, καλό τάξη. Δεν σε βλέπω και πολύ ενθουσιασμένη. Τι παίχτηκε? Προβλήματα της δουλειάς σου. Οκ. Μας τα έχεις κάνει τσουρέκια. Είπα προχτές στο Φέδων, ο οποίος κάθε φορά που θα ακούσει τη φωνή μου θα σκάσει μύτη και θα θέλει χάδια. Βάζω στοίχημα ότι σε 2 λεπτά θα είναι εδώ. Τι λέγαμε? Ναι, τσουρέκια. Έχω δει, φίλε, στο TikTok διάφορα τσουρέκια. Μικρά τσουρέκια, μεγάλα τσουρέκια, σοκολατένια τσουρέκια, τεράστια τσουρέκια, ελαστικά τσουρέκια. Και λέω, αυτά τα τσουρέκια τα φθηνιάρικα στα σούπερ μάρκετ. Όχι. Έχουν καμία διαφορά με τα τσουρέκια, τα ακριβά, αυτά που προμοντάρουνε και καλά σαν premium τσουρέκια? Και λέω, Πάσχα έχουμε. Έχω κάνει βίντεο που έχω δοκιμάσει όλα τα αυγά. Έχω κάνει βίντεο που έχω δοκιμάσει το πιο φθηνό και το πιο ακριβό σοκολατένιο αυγό. Γιατί να μην κάνω το ίδιο και με τα τσουρέκια για να μου φύγει και η περιέργεια? Έτσι φτάσαμε σε αυτή τη μέρα. Άρα σήμερα θα πάω και θα ψάξω και θα βρω τα πιο φθηνά και τα πιο ακριβά τσουρέκια. Θα τα δοκιμάσουμε και θα δούμε αν αξίζει να πληρώσω όλα αυτά τα λεφτά, αν έχουν κάποια διαφορά στη γεύση και γενικότερα αν αξίζει να δώσει κάποιος χρήματα για να αγοράσει ακριβό τσουρέκι. Και η πρώτη στάση είναι στο βενζινάδικο. Ναι, όχι, πλάκα κάνω, έχει σκλαβενίτη εδώ πέρα. Θα πάω στο σκλαβενίτη και θα βρω το πιο φθηνό που έχουν. Πηγαίνοντας να βρω τσουρέκι στο σκλαβενίτη, δεν θα μπορούσα να φανταστώ ποτέ ότι θα έχει τσουρέκι Φέδων. Ο Φέδων έχει βγάλει τσουρέκι. Τι φάση, έχει και αυγό μέσα. Ναι. Ήθελα να το πάρω, αλλά ήμουν εκεί για κάτι διαφορετικό, το οποίο όπως βλέπεις έχω. Επόμενη στάση είναι ένα σούπερ μάρκετ στο οποίο δεν πηγαίνω ποτέ και θα σου πω εκεί γιατί όχι. Το YouTube σου πρότεινε βιντεάκι με τσουρέκια. Έλα. Ναι. Okay. Και εσύ το πάτησες, μπράβο σου. Αν δεν έχεις ιδέα ποιος είμαι, με λένε Πετράν και κάνω βιντεάκια κάθε μέρα. Έχω ξεκινήσει 1η Γενάρη και μέχρι τις 31 Δεκέμβρη θα κάνω βιντεάκια δείχνοντας πώς είναι η ζωή ενός YouTuber πίσω από τις κάμερες. Θα φέρνω αντικείμενα από το team μου για να βλέπουμε αν ισχύουν οι διαφημίσεις που βλέπουμε στο TikTok και πολλά ακόμα. Αν σ' αρέσει αυτό το βίντεο μπορείς να κάνεις ένα like και να το παρακολουθήσεις, αλλά σε αυτό το κανάλι απαγορεύεται να κάνεις εγγραφή και ο λόγος είναι ότι σε αυτό το κανάλι για να κάνεις εγγραφή πρέπει να είσαι μαύρο πρόβατο, που σημαίνει βλέπεις κάθε μέρα τα βιντεάκια, αφήνεις like και κάνεις σχόλιο κάθε φορά. Αν δεν κάνεις όλα αυτά, τότε δεν είσαι μαύρο πρόβατο και απαγορεύεται να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Lidl δεν έρχομαι ποτέ γιατί στη γειτονιά μου δεν έχει Lidl. Παιδιά, φτιάξτε ένα ρε, γιατί είναι μακριά και βενζίνες, ξέρεις τώρα. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε να δούμε γερμανικά τσουρέκια. Οκ, στα Lidl δεν περίμενα να έχει πολύ μεγάλη ποικιλία έτσι κι αλλιώς. Έκανα κανένα τεταρτάκι βόλτες ψάχνοντας και τελικά ξέρεις τι βρήκα? Βρήκα αυτό το τσουρέκι το οποίο είναι και φθηνό και είναι και κάτι το οποίο δεν περίμενα ποτέ να υπάρχει. Αλήθεια δεν ήξερα ότι υπάρχουν τέτοια τσουρέκια. Θα το δείτε στο τέλος, θα πείτε wow! Και μην ξεχνάς ότι όταν είχα κάνει το challenge που είχα αγοράσει όλα τα αυγά, το Lidl ήταν ο νικητής. Είχε το καλύτερο αυγό σε σχέση με την τιμή, οπότε και το τσουρέκι του είναι πολύ υποσχόμενο. Επόμενη στάση. Επόμενη στάση. Επόμενη στάση. Πάμε να σας δείξω. Είμαι πολύ περίεργος να δω αν στα Jumbo έχει τσουρέκια και τι είδους τσουρέκια. Για να δούμε. Στο Jumbo που πήγα ήταν αρκετά μικρό. Δεν περίμενα και πολλά πράγματα, αλλά δεν είχε σχεδόν καθόλου τσουρέκια. Βρήκα όμως ένα το οποίο είναι αυτό εδώ. Είμαι όμως περίεργος να δω τι θα πει και η Ντόρα τώρα όταν θα το δοκιμάσει. Γιατί μαζί θα κάνουμε τις δοκιμές. Έλα, τι κάνεις? Ψάχνω εδώ τα μέρη στη Θεσσαλονίκη και τα βάζω σε έγγραφα. Να σου πω, πάω να πάρω ένα τσουρέκι και θα είναι το πιο ακριβό και να ρωτιόμουν άμα ερχόσουν μαζί μου πάλι. Απλά είπες να προλάβω να κάνω και τα άλλα. Τι γράφουνε στα σχόλια? Έρχομαι. Τι έγινε, τι γράφουνε? Ξέρω εγώ τι γράφουνε. Καλά, εσύ δεν μου είπες ότι... Διαβάσεις και να μάθω τι γράφουνε. Δεν ξέρω τι γράφουνε. Γράφει ένας. Καλά, δεν κοιμάσαι μαζί με τη Δώρα? Όταν μαλώνουμε, με στέλνει και κοιμάμαι στο σαλόνι. Όχι, ποτέ δεν το έχω κάνει αυτό. Πετράν, τι έγινε, δεν κάνουμε πια γυμναστική? Τα βράδια κάνω διάδρομο. Παίρνω το φίλο μου τον Γιώργο τηλέφωνο και μιλάμε και κάνω διάδρομο. Οπότε το βράδυ πλέον δεν τραβάω. Άρα δεν το βλέπεις και στο vlog. Να ρωτήσουμε τον Γιώργο δηλαδή. Ο κύριος Neverlander, άμα βλέπει τα vlogs, να γράψει από κάτω. Πέτρο, μπορείς να μας δείξεις κάποια από τα top αντικείμενα, παύλα διαμαντάκια από Τίμου που είναι χρήσιμα και αξίζει να δοκιμάσουμε όλοι? Από Τίμου.
Χρειάζεστε οδοντίατρο. Έτσι γράφει ένας. Και σε παρένθεση no hate. Αποδεικνύεται τελικά ότι μπορεί να γράψεις οτιδήποτε και μετά απλά να γράψεις no hate. Είναι σαν αυτές τις ατάκες που ξεκινάνε με το δεν θέλω να παρεξηγηθείς, αλλά και θα σου πει κάτι που θα σε προσβάλλει μετά. Χωρίς να είμαι αδιάκριτος, είσαι αδιάκριτος. Και μόνο που ξεκινάς έτσι, είσαι αδιάκριτος. Γεια, σου προτείνω να κάνεις βίντεο. Η Ντόρα τώρα κάνει όλες τις δουλειές του σπιτιού για 24 ώρες. Α, ναι, αυτό κάνει ήδη. Αυτό δεν κάνει. Είχε πλύνει τα πιάτα για μια εβδομάδα σερί επειδή έχασε το στοίχημα που είχαμε παίξει ποδόσφαιρο, αλλά γενικότερα κάποιες φορές. Δεν κάνω. Δεν κάνεις. Δεν κάνω. Άστο. Αρκετά πια με τα φθηνά. Νομίζω ότι πρέπει να πάω να πάρω κάτι πιο premium. Και έχω έρθει εδώ πέρα στο Κόσμος που φημίζεται για τα γλυκά, για το πόσο φρέσκα είναι. Οι τιμές του όμως είναι λίγο τσιμπημένες. Πάμε να δούμε τι θα βρούμε. Το Κόσμος δεν με απογοητεύει ποτέ. Μπήκα μέσα και ήμουν σε φάση. Θέλω να τα φάω όλα. Είχε και παγωτά. Πρέπει να κάνω ένα επεισόδιο με παγωτά οπωσδήποτε φέτος. Και πήρα αυτό εδώ πέρα. Ρώτησα δηλαδή ποιο είναι το πιο ακριβό και το αγόρασα. Είναι αρκετά ιδιαίτερο, γι' αυτό κιόλας η τιμή του είναι λίγο τσιμπημένη, θα έλεγα. Και είμαι περίεργος να δω η Ντόρα τώρα τι θα πει. Αν θα την γλυκάνουμε καθόλου. Συνήθως λέει ότι δεν πεινάει και στο τέλος θα τρώει ώρα λέω. Ήρθε η ώρα να κλείσω. Σχεδόν 1 ευρώ τσουρέκι, 2 ευρώ τσουρέκι, 3 ευρώ τσουρέκι και χειροποίητο premium τσουρέκι. Πανάκριβο. Θα ξεκινήσουμε με αυτό. Ήθελα να βρω ένα με 1 ευρώ και βρήκα με λιγότερο από 1 ευρώ. Οκ, κάνει 70 λεπτά. Δεν περίμενα και τίποτα τρομερό. Λέγεται το τσουρεκάκι μου και έχει 2. Η ξενέρα είναι ότι δεν είχε γέμιση μέσα. Δοκίμασα και τελικά θα του βάλω ένα 5 στα 10. Τώρα. Τσιγλόφσκα. Δηλαδή, πόσο στα 10? Αυτό δεν είναι φυσιολογικό τσουρέτσι. Είναι παράνομο. Γιατί, τι εννοείς δεν είναι φυσιολογικό? Είναι σαν βλέπεις εδώ. Σαν κόλλα. Τσιγλόφσκαν. Το πάρει 1-4 για αυτό το πράγμα. Είναι αυστηρή. Είναι γούστα αυτά. Δεν κρίνω τους κατασκευαστές τους. Okay. Το επόμενο ήθελα να το δοκιμάσεις γιατί είναι κάτι που νομίζω ότι θα σου αρέσει. Σου ταιριάζει κιόλας. Το βρήκα στο Lidl. Δεν περίμενα ποτέ να βρω τσουρέκι, μάλιστα σε γερμανικό σούπερ μάρκετ, το οποίο είναι vegan. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε να τρώμε από τώρα, γιατί δεν έχει ούτε αυγό μέσα ούτε τίποτα. Από γεύση δεν θα έλεγα ότι είναι τίποτα τρομερό, αλλά και μόνο επειδή είναι vegan θα του βάλω ένα 8 στα 10. Τώρα. Και εγώ ένα 7 στα 10 του το δίνω για το vegan. Από δεν είναι τσιχλόφουσκα, εντάξει. Καλά. Αυτό εδώ το βρήκα στα Jumbo, 3 ευρώ έκανε νομίζω. Είναι τεράστιο, αλλά δεν μου γέμιζε το μάτι. Δεν είχε και πολλά. Το πήρα. Δοκιμάσουμε, θα βλέπουμε. Μπορεί να κάνει την έκπληξη. Ποιος ξέρει. Το συγκεκριμένο από το Jumbo, φίλε, είναι τεράστιο. Νομίζω μπορεί να είναι σχεδόν διπλάσιο από τα υπόλοιπα. Είναι και πολύ παχύ. Εμφάνιση και μυρωδιά θα του βάλω 8 στα 10. Γεύση θα του βάλω πάλι 8 στα 10. Για την τιμή του νομίζω είναι ό,τι καλύτερο. Τώρα. Βλέπω έχεις μπει στο πνεύμα. Τζάμπο. Πάρτε, παιδιά, φθηνά. Θα πεις για τσιχλόφους. 25 στα 10, τζάμπο. Δεν έχει τσιχλό. Είναι φθηνό, αξίζει. Είναι φθηνό, αξίζει. Είναι η καινούρια τάκα μας. Φαίνονται οι άνθρωποι, μωρέ, ψωνίζουν από το τίμου. Ναι, σωστά. Το τελευταίο είναι από το Κόσμος, χειροποίητο. Δεν θα πω πόσο κάνει ακριβώς, αλλά είναι σχεδόν 30 πλάσια η τιμή του σε σχέση με τα υπόλοιπα. Πάμε να δούμε αρχικά εμφάνιση. Και μόνο που έρχεται με κουτί και όχι τυλιγμένο σε σελοφάν, νομίζω το κάνει καλύτερο σαν δώρο πρώτα απ' όλα. Ναι, είναι όμορφο. Το συγκεκριμένο από πάνω έχει σοκολάτα και φιστίκι. Δες πόσο μαλακό είναι, δεν μπορούσα να το κόψω αφού έβαζα το μαχαίρι και βούλιαζε μέσα στο τσουρέκι. Μέσα έχει επίσης γέμιση, πάλι φιστίκι. Και κάτω-κάτω είχε κάτι σαν σιρόπι. Εγώ θα του βάλω 9 στα 10. 100 στα 100. 100 στα 100 είναι πάλι 10 στα 10, δεν αλλάζει. 10 στα 10, είναι τέλειο. Θα το φας όλο τώρα, τι θα κάνεις? Ναι, κάνει δουλειά σου εσύ. Αν σου άρεσε αυτό το βιντεάκι, δες και τα αυγά που έχουμε κάνει και εμείς θα τα πούμε αύριο. Daily Vlogs! Γεια χαρά. Ciao.